Σας καλωσορίζω σε αυτή την πρωινή στρογγύλη τράπεζα. Το θέμα μου είναι σχιζοφρένεια και κατάθλιψη. Ομοιότητες βλέπετε στο πρόγραμμα. Εγώ έχω βάλει και τις διαφορές. Διότι, εντάξει, θα είναι λιγότερος ο σχολιασμός στις διαφορές, αλλά εν πάση περιπτώσει θα κάνω κάποιες κέρυες αναφορές. Ορέστη, αν δεις ότι ξεφεύγω χρονικά, κάνε μου ένα σήμα. Διότι το θέμα είναι πάρα πολύ μεγάλο και θα δείτε ότι κατά καιρούς θα ανεβαίνει το επίπεδο, οπότε θέλω την προσοχή σας. Ενώ βλέπετε αυτή τη δήλωση των συμφερόντων, είναι κοινός τόπος να πω εισαγωγικά σχόλια για τις δύο διαταραχές. Τις θεωρώ πολύ οικίες. Η ψύχωση σχιζοφρενικού τύπου από μια μεριά, μείζον καταθλιπτική διαταραχή από την άλλη πλευρά. Διαβίου επικράτηση για τη σχιζοφρένεια γύρω στο 1%, 0,7, 0,8. Έτσι. Διαβίου επικράτηση για τη μείζωνα κατάθλιψη γύρω στο 17%. Για τις γυναίκες, ίσως το lifetime prevalence κάποιες φορές φτάνει και το 25%. Και βέβαια ξέρετε ότι είναι και οι δύο στις σοβαρές ψυχικές διαταραχές. Severe mental illness, serious mental illness, θεωρείται η διαταραχή εκείνη η οποία συνεπάγεται δυσλειτουργία, επηρεασμός στη λειτουργικότητα και βέβαια κατά δεύτερο λόγο ενδεχόμενο νοσηλείας ψυχιατρικής. Μικρότερο το ενδεχόμενο για τη μείζωνα κατάθλιψη, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι σαφές για την ψύχωση. Άρα ξεκινάω κατευθείαν με τα θέματα των ομοιοτήτων και βλέπετε ξεκινώ πρώτα με τις βιολογικές ομοιότητες. Υπάρχει γενετική επιβάρυνση και για τη σχιζοφρένεια και για την κατάθλιψη. Είναι μικρότερη για την μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή, αλλά οπωσδήποτε υπάρχει και εκεί. Σήμερα όμως εμείς είμαστε οπαδοί της ολιστικής θεώρησης, του βιο-ψυχοκοινωνικού μοντέλου, άρα υπάρχουν επιδράσεις περιβαλλοντικές, οι οποίες εν τέλει δημιουργούν επιγενετικές μεταβολές. Θυμίζω ότι αυτές οι επιγενετικές μεταβολές σπάνια αφορούν οι περιβαλλοντικές επιδράσεις μεταβολές σε επίπεδο DNA, περισσότερο αφορούν μεταβολές στις ιστώνες που είναι το κάλυμα του DNA, του γενετικού μας υλικού. Άρα υπάρχει γενετική επιβάρυνση και στις δύο διαταραχές, οπωσδήποτε όμως υπάρχει και περιβαλλοντική επίδραση. Κάποιοι τέτοιοι πίνακες σας είναι πάρα πολύ οικείοι. Για παράδειγμα, ενώ η ψύχωση στο γενικό πληθυσμό είναι γύρω στο 1%, δεν το βλέπετε εδώ, αν έχετε τρίτου βαθμού συγγένεια με ένα ψυχοτικό, βλέπετε ότι έχετε 12,5% των γονιδίων κοινά, αυτό γίνεται, όπως βλέπετε, 2%. Διπλασιάζει το κίνδυνος και βέβαια, αν είστε μονοσυγωτικός δίδυμος, αδελφός ενός σχιζοφρενούς, αυτό βλέπετε ότι προσεγγίζει το ενδεχόμενο το 50%. Και βέβαια βλέπετε ότι πράγματι υπάρχει γενετική επιβάρυνση, αφού για τα διζυγωτικά δίδυμα το concordance rate είναι γύρω στο 17% και το αντίστοιχο για τα μονοζυγωτικά είναι γύρω στο 50%. Υπάρχει μια διαφορά 2 έως 4, διπλάσιο έως τετραπλάσιο αυτό το concordance rate σε σύγκριση με αυτό εδώ. Άρα, ναι, υπάρχει γενετική επιβάρυνση. Και υπάρχει ο όρος του heritability. Όταν ρωτάμε για κληρονομησιμότητα στις εξετάσεις ψυχιατρικής, γίνεται το έλα να δεις. Εντάξει. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι μόνο η σχιζοφρένεια που έχει πολύ μεγάλη κληρονομησιμότητα, γύρω στο 80% όπως το βλέπετε εδώ, αλλά είναι και η διπολική διαταραχή, είναι και οι διαταραχές του φάσματος του αυτισμού, αλλά και η ΔΕΠΗ και οι διαταραχές πρόσληψης τροφής, κυρίως η ψυχογενής ανορεξία. Άρα έχουμε μία heritability στην ψύχωση της τάξης του 80%, που βέβαια βλέπετε ότι μοιάζει με την κληρονομησιμότητα που έχει ο διαβήτης τύπου 1, το 5% του συνόλου της νοσολογικής αυτής οντότητας, που ξέρετε ότι είναι μια αυτοάνωση διαταραχή, που υπάρχουν
αυτοαντισώματα εναντίον των κυτάρων Β, των νησιδίων του Λάγκερχανς στο πάγκρεας. Άρα βλέπετε μια ανάλογη κληρονομησιμότητα της ψύχωσης με το διαβήτη τύπου 1, ενώ βλέπετε ότι υπάρχει κληρονομησιμότητα στην στεφανία νόσο, ιδιαίτερα στους άρενες, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι μικρότερη. Ένα το οποίο θα πρέπει να γίνει ουσιαστικό όσο σοβαρότερη είναι η ψυχική διαταραχή, ήγουν η σχιζοφρένεια, τόσο η γενετική επιβάρυνση είναι ουσιαστικότερη. Και βέβαια αυτό είναι πάλι το οποίο όταν κάνουμε κάποια τέτοια ερώτηση είναι πάρα πολύ δύσκολο να απαντηθεί με έναν ορθό τρόπο. Κοιτάξτε το σχετικό πηλίκο για τη γενετική επιβάρυνση. Προσεγγίζει το 10. Ο κίνδυνος είναι δεκαπλάσιος να πάθεις σχιζοφρένεια αν έχεις ένα άτομο το οποίο είναι συγγενικό με σένα. Ενώ από την άλλη πλευρά, ναι, είναι risk factor το να έχεις γεννηθεί μέσα σε μια αστική περιοχή ή να έχεις winterborn, να έχεις γεννηθεί τους πρώτους χειμερινούς μήνες, αλλά το σχετικό πηλίκο είναι πάρα πολύ μικρό. Ίσα που ξεπερνάει, όπως βλέπετε, το 1. Άλλο είναι το 10 και άλλο είναι το 1. Αυτά τα πράγματα θα πρέπει να είναι πάρα πολύ αποσαφηνισμένα. Τι συνεπάγεται αυτή η γενετική προδιάθεση για την ψύχωση? Βλέπετε ότι συνεπάγεται μια ευαλωτότητα. Αυτό εδώ. Όπου σε αυτή εδώ την ευαλωτότητα μπορεί να υπάρχουν παράγοντες περιβαλλοντικοί σε πρώιμη φάση, στην νεογνική ή την, θα λέγει κανείς, περιγεννητική περίοδο, αλλά μπορεί να υπάρχουν και παράγοντες κινδύνου, το δεύτερο πλήγμα, το two-hit model για την ψύχωση, που βέβαια αφορούν την εφηβεία. Σκεφτείτε εδώ, για παράδειγμα, την κατανάλωση καναβιδοειδών, που έχουν συσχετιστεί με την ανάπτυξη της σχιζοφρένειας. Άρα, η γενετική προδιάθεση εξασφαλίζει μία ευαλωτότητα, έρχεται το δεύτερο πλήγμα, το οποίο μπορεί να είναι σε πρώιμη φάση, μπορεί να είναι σε οψιμότερη φάση και εκδηλώνεται εν τέλει η ψύχωση. Το ίδιο υπάρχει και για την κατάθλιψη. Πάλι και εδώ υπάρχει το βιοψυχοκοινωνικό μοντέλο. Η γενετική επιβάρυνση είναι σαφώς μικρότερη. Οπωσδήποτε υπάρχουν όμως και ψυχολογικές επιδράσεις και υπάρχουν και κοινωνικές επιδράσεις. Και βέβαια αντιλαμβάνεστε ότι και εδώ οι περιβαλλοντικές επιδράσεις μπορεί να είναι πρώιμες ή όψιμες. Οι όψιμες είναι κυρίως, θα λέγει κανείς, πιο αναστρέψιμες, έτσι. Ενώ βλέπετε ότι είναι πιο παγιωμένες αυτές οι επιγενετικές επιδράσεις που δημιουργούνται, έτσι. Αυτές οι επιγενετικές επιδράσεις είναι πάρα πολύ εκπληκτικές. Θυμάμαι μία από τις πολύ πρωτοποριακές μελέτες που έχει κάνει ο ομότιμος πλέον καθηγητής ο Χρούσος, από τα πολύ μεγάλα ονόματα για το stress reaction, έτσι. Ακούστε τι σκέφτηκε. Ξέρετε ότι το κύημα, το οάριο, μόλις βγει από την οθήκη, γονιμοποιείται στον οαγωγό και την 4η με 7η ημέρα κατεβαίνει και εμφυτεύεται στη μήτρα. Αν υπάρχει τεχνητή γονιμοποίηση, το οάριο για 3 έως 4 ημέρες αναπτύσσεται εξωμήτρια σε ένα άλλο τεχνητό περιβάλλον και εμφυτεύεται την κατάλληλη στιγμή. Τα παιδιά που έχουν προέρθει από εμφύτευση, επειδή έχουν αυτή ακριβώς μόνο τη διαφοροποίηση, έχουν διαφορετικές επιδράσεις. Για παράδειγμα, έχουν μεγαλύτερο κίνδυνο για μεταβολικό σύνδρομο όταν ενηλικιωθούν. Τα πράγματα αυτά κάποιες φορές είναι πάρα πολύ εντυπωσιακά. Άρα υπάρχουν αυτές οι επιγενετικές επιδράσεις. Να, κοιτάξτε, σε κατάθλιψη, επιγενετική επίδραση. Συνέκριναν 31 υγιείς ενήλικες με 30 άτομα, των οποίων η μητέρα είχε στρες κατά τη διάρκεια της κοίησης. Αυτό το στρες είναι συνήθως έντονο, συνήθως απώλεια προσώπου. Έτσι. Όταν πήγαινε ο σύζυγος στον πόλεμο και βέβαια δεν γυρνούσε, είναι αυτά τα παιδιά τα οποία λένε κυλάρφανα στην ελληνική γλώσσα. Έτσι, είναι ορφανά πρώτης γέννησής τους. Και βέβαια βλέπετε ότι είχε εκτεθεί σε στρες η μητέρα.
ο άξονας υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια, σε αυτά τα παιδιά είναι διαφορετικός. Επιγενετική επίδραση. Και βλέπετε και τα επίπεδα της ACTH και τα επίπεδα της κορτιζόλης είναι διαφορετικά. Εδώ είναι με το τεστ του Πανεπιστημίου Τριέρ. Δεν νομίζω ότι έχω τα χρονικά περιθώρια να το σχολιάσω περισσότερο. Φεύγοντας από τις γενετικού τύπου ομοιότητες, άλλη βιολογική ομοιότητα είναι η συσχέτιση και της σχιζοφρένειας και της κατάθλιψης με κακοποίηση, παραμέληση κατά την παιδική ηλικία και το τραύμα. Εδώ βλέπετε για την ψύχωση μία μεταανάλυση από αυτές τις 18 case control studies, 10 προοπτικές μελέτες, 8 μελέτες που είναι cross-sectional. Το σχετικό πηλίκο είναι γύρω στο 3. Αν έχει παιδικό τραύμα, ο κίνδυνος για ψύχωση, όχι μόνο, εδώ μιλάω για σχιζοφρένεια, είναι τριπλάσιος. Και βέβαια, ποιο είναι αυτό το τραύμα το οποίο προδιαθέτει στη μετέπειτα ανάπτυξη ψύχωσης? Συνήθως, όπως βλέπετε, το emotional neglect, η παραμέληση, η συναισθηματική. Οπωσδήποτε όμως και η σωματική κακοποίηση και η σωματική παραμέληση. Και βέβαια έχουν συσχετιστεί αυτά τα τραύματα με γνωσιακά ελλείμματα, που ξέρετε ότι τα γνωσιακά ελλείμματα είναι πανταχού παρόντα στην ψύχωση και είναι εκείνα που καθορίζουν αποφασιστικά μαζί με τα αρνητικά συμπτώματα της εκβάσης. Κοιτάξτε την αντίστοιχη εικόνα στην κατάθλιψη. Αυτή εδώ είναι η ομάδα ελέγχου και βέβαια βλέπετε ότι αν υπάρχει ιστορικό παιδικού τραύματος, βλέπετε ότι αυξάνεται ο κίνδυνος, ο οποίος γίνεται ακόμα μεγαλύτερος αν έχει και το βραχύ αλλήλιο του μεταφορέα της σερωτονίνης. Θυμάστε ότι αυτό το βραχύ αλλήλιο έχει συσχετιστεί με ελλειμματική λειτουργία της αντλίας επαναπρόσληψης της σερωτονίνης και εξασφαλίζει έναν κίνδυνο για μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή. Αν έχει αυτόν τον πολυμορφισμό στον BDNF, το βαλίνι 66 μεθιονίνη, ξέρετε ότι αυτός ο πολυμορφισμός στον νευροτροφικό αυτό παράγοντα αυξάνει τον κίνδυνο και για σχιζοφρένεια, αλλά αυξάνει τον κίνδυνο και για μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή, αυξάνεται επιπλέον ο κίνδυνος και βέβαια βλέπετε ότι εάν έχεις και χαμηλή κοινωνική υποστήριξη, βλέπετε ότι τα πράγματα είναι ακόμα χειρότερα. Άρα και εδώ και στην μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή υπάρχει αυτό το σημαντικό ενδεχόμενο της επίδρασης της αρνητικής της κακοποίησης. Άλλη βιολογική ομοιότητα, διαταραγμένη νευροπλαστικότητα, ιδιαίτερα ελάττωση του όγκου του υποκάμπου και στις δύο διαταραχές. Ξέρετε ότι στην ψύχωση υπάρχει κοιλιακή διάταση, υπάρχει φλοιώδης ατροφία, υπάρχει ατροφία στο σκόλικα της παρεγκεφαλίδας, υπάρχει άρση της ασυμμετρίας μεταξύ αριστερού-δεξιού ημισφαιρίου και βέβαια θυμάστε ότι η κοιλιακή διάταση δεν είναι ομότιμη όπως είναι στην νόσο Αλσάιμερ, αλλά αφορά κυρίως το αριστερό κέρας της πλάγιας κοιλίας. Και υπάρχει μία περιοχή, η οποία ονομάζεται planum temporale, η οποία είναι ατροφική, όπως επίσης και ο υπόκαμπος, το βλέπετε εδώ, έτσι, την ατροφία του υποκάμπου. Έτσι. Αυτό είναι το εκμαγείο τροποντινά του κοιλιακού συστήματος και εδώ βλέπετε σε ένα άτομο με σχιζοφρένεια που έχετε ιδιαίτερα αυτή την περιοχή του κορταφικού κέρατος της πλαγίας κοιλίας, ξαναλέω αριστερά. Για την όλη επεξεργασία αυτού του πράγματος, έτσι, εντάξει, τώρα εσείς δεν έχετε εμπειρία από τις εποχές του χαλκού που έχουμε εμείς ασκηθεί στην ψυχιατρική. Εμένα ο παλιός μου διευθυντής ήταν ένας προθεραπευτικός ψυχίατρος, ο οποίος εφάρμοζε και την οσφιονοτιαία παρακέντηση με κάποια πρωτόγωνα μέτρα, έτσι, σε ψυχιατρικά τμήματα και βέβαια κάποιες φορές δεν υπήρχε τότε η αξονική τομογραφία, ήταν στην αρχή της, έτσι, και βάζαμε και σκιαγραφικό και κάναμε απεικόνηση στο κοιλιακό σύστημα. Ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι ήταν ο πρώτος ο οποίος είχε σκεφτεί να δει πώς είναι το εκμαγείο του κοιλιακού συστήματος και έβαλε λιωμένο κερί μέσα σε ένα ανατομικό παρασκεύασμα εγκεφάλου, αφού αφαίρεσε
το εγκεφαλωτικό υγρό και όταν μετά έπηξε το κερί, είχε το εκμαγείο αυτό. Και βέβαια αντιλαμβάνεστε σήμερα αυτή η πρακτική είναι πάρα πολύ εύκολη να δείτε μια κοιλιακή διάταση έτσι, με τα καινούργια μέτρα τα απεικονιστικά. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχει ατροφία υποκάμπου στην ψύχωση και σαφέστατα υπάρχει, το τόνισα και χθες, έτσι στην κατάθλιψη. Βλέπετε εδώ είναι ο φυσιολογικός υπόκαμπος, εδώ είναι σε έναν καταθλιπτικό ασθενή. Και ανέφερα και χθες ότι δυστυχώς αυτή η ατροφία του υποκάμπου εγκαθίσταται πάρα πολύ πρώιμα. Εγκαθίσταται δηλαδή στην αρχή του καταθλιπτικού επεισοδίου. Και βέβαια βλέπετε ότι αν πετύχετε ύφεση της κατάθλιψης, χορηγώντας την κατάλληλη αντικαταθλιπτική αγωγή, έχετε ένα μεγαλύτερο ενδεχόμενο να άρετε αυτή την ατροφία του υποκάμπου στην κατάθλιψη. Για παράδειγμα, κοιτάξτε το αριστερό ημισφαίριο, αριστερό υπόκαμπο. Εδώ είναι η μέση διάμετρος, ο μέσος όγκος του υποκάμπου σε αυτούς που πέτυχαν ύφεση, έναντι εκείνων που δεν επέτυχαν ύφεση. Άρα, γι' αυτό λέμε στην κατάθλιψη aormission is remission και ένα από τα πλεονεκτήματα που εξασφαλίζει η ύφεση είναι η άρση της, θα λέγει κανείς, νευροτοξικής δράσης. Άλλη βιολογική ομοιότητα, έχουμε ελάττωση στο BDNF και στην μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή, αλλά και στην ψύχωση. Κοιτάξτε μία μελέτη, έτσι, BDNF και προ-BDNF, έτσι, σε ασθενείς με χρόνια σχιζοφρένεια. Στατιστικά σημαντικά μειωμένα τα επίπεδα του BDNF στα άτομα με την ψύχωση. Ξέρετε ότι κάποια αντιψυχωτικά επιδεινώνουν τα επίπεδα του BDNF, ενώ κάποια άλλα αυξάνουν. Έχει ασχοληθεί κάπως παλιότερα, ο Μανώλης ο Ρίζος στο Αττικό με την επίδραση κάποιων άτυπων αντιψυχωτικών στα επίπεδα του BDNF. Άρα εδώ χρόνιοι ψυχωτικοί, πιθανόν αυτός ο μειωμένος BDNF να οφείλεται στην αντιψυχωτική αγωγή. Έχουν όμως φανεί μειώσεις στον BDNF και σε ασθενείς πρώτου επεισοδίου. Αν πάτε στην κατάθλιψη, βλέπετε σαφής διαφοροποίηση των καταθλιπτικών ασθενών έναντι των υγιών μαρτύρων όσον αφορά τα επίπεδα του BDNF. Ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή εμείς δεν μπορούμε να χορηγήσουμε εξωγενώς τον BDNF για να ενισχύσουμε ένα αντικαταθλιπτικό αποτέλεσμα. Υπάρχουν όμως κάποιοι πρακτικοί τρόποι που μπορεί κάποιος να αυξήσει τον BDNF. Ένας πρακτικός τρόπος είναι η καθημερινή άσκηση. Γι' αυτό και ο σωστός ψυχίατρος προτείνει την άσκηση σε έναν καταθλιπτικό ασθενή. Είναι η έκθεση στο ηλιακό φως. Μέσω της παραγωγής βιταμίνης D αυξάνεται και ο BDNF. Και βέβαια ξέρετε ότι υπάρχουν και αυτές οι νοοτρόπες ουσίες, έτσι, που αυξάνουν τον BDNF, των οποίων αυξάνουν βέβαια και τα αντικαταθλιπτικά. Και βέβαια βλέπετε, κοιτάξτε αυτή την πλευρά εδώ, όσο ψηλότερο είναι το σκοράρισμα στην κλίμακα Χάμιλτον, τόσο χαμηλότερα είναι τα επίπεδα του BDNF. Δηλαδή υπάρχει μια αρνητική συσχέτιση των επιπέδων του BDNF και της καταθλιπτικού τύπου συμπτωματολογίας. Άλλη ομοιότητα, υπάρχει εκτεταμένη παθολογία της λευκής ουσίας των ημισφαιρίων, έτσι, και βέβαια των δεσμών της λευκής ουσίας μεταξύ των ημισφαιρίων και το μεσολόβιο δηλαδή που επικοινωνούν τα δύο ημισφαίρια, αλλά και της λευκής ουσίας μέσα στο ίδιο το εγκεφαλικό ημισφαίριο. Θυμάστε ότι τα νευρικά κύτταρα που δημιουργούνται από την μυελική πλάκα καταρχήν μεταναστεύουν. Υπάρχει μία πρωτεΐνη ειδική που τα συνοδεύει μέχρι να πάνε στη θέση για την οποία προορίζονται. Και στη συνέχεια βλέπετε ότι υπάρχει μία μυελίνωση. Αυτή η διαδικασία της μυελίνωσης, ξέρετε ότι στο κεντρικό νευρικό σύστημα εξασφαλίζεται από τα ολιγοδενδροκύτταρα και στην περιφέρεια εξασφαλίζεται από τα κύτταρα Schwann. Τα ολιγοδενδροκύτταρα έχουν κάποιες διαφοροποιήσεις ουσιαστικές από τα κύτταρα Schwann. Η κυριότερη διαφοροποίηση, έτσι, είναι ότι ένα ολιγοδενδροκύτταρο βγάζει πολλά ψευδοπόδια και κάνει μυελίνωση σε πολλά τμήματα διαφορετικών νευρώνων.
Ενώ στην περιφέρεια ξέρετε ότι το κύτταρος Βαν πηγαίνει γύρω από τον νευράξονα και εξασφαλίζει τη μόνωση ενός μικρού τμήματος. Είναι σαν τα υπάλληλα φύλλα του κρεμμυδιού, όπου μέσα υπάρχει το νήμα, όπως είναι το νήμα του κομπολογιού, ενώ η χάντρα του κομπολογιού είναι το κύτταρος Βαν, με αποθυμένο τον πυρήνα του κύτταρος Βαν στην περιφέρεια. Μια άλλη διαφοροποίηση, η οποία δεν είναι καλή, είναι ότι τα ολιγοδενδροκύτταρα, όταν γίνει το νευρικό κύτταρο για οποιοδήποτε τρόπο βλαβεί ο νευράξονάς του, βγάζει ουσίες οι οποίες διατάσσουν τρόποντινά, υποχρεώνουν το κολόδωμα να αναπτυχθεί τοπικά. Ενώ στην περιφέρεια τα κύτταρα Σβάν διατηρούν ένα εκμαγείο και ο νευράξονας μπορεί το κεντρικό κολόδωμα να βλαστήσει. Πάνω σε αυτή τη διαδικασία στηρίζεται και η μεταμόσχευση νεύρων που παίρνει, για παράδειγμα, ένα αδρανές νεύρο ο νευροχειρουργός, ας πούμε το έξω μυρωδερματικό, και το πηγαίνει το μόσχευμα και το τοποθετεί εκεί που υπάρχουν αυτά τα έτοιμα καλούπια των κυτάρων Σβάν. Άρα η μυελίνωση είναι πάρα πολύ βεβλαμένη στην σχιζοφρένεια. Εδώ δεν μπορείτε να το δείτε, αλλά αξίζει τον κόπο να το δείτε εκ του σύνεγγυς. Υπάρχουν πολλές περιοχές που είναι βεβλαμένο το wiring, έτσι, η διασύνδεση και η μυελίνωση στην ψύχωση, που είναι πάρα πολύ ουσιαστικές. Και βέβαια ένας βασικός λόγος είναι ότι είναι ένα αποτέλεσμα αυτή η απομυελίνωση τροποντινά της excytotoxic δράσης του γλουταμινικού, της γλουταμινεργικής νευρομεταβίβασης. Να, εδώ βλέπετε κάπως πιο αντίστοιχα, πιο ανάγλυφα τις περιοχές που υπάρχει αυτή η διαταραγμένη μυελίνωση. Έτσι, βλέπετε, είναι οι ροζ και οι κίτρινες περιοχές, σχεδόν όλος ο εγκέφαλος. Έτσι, ροζ και κίτρινες περιοχές. Και βέβαια βλέπετε αυτές εδώ είναι οι δέσμες της λευκής ουσίας. Σχεδόν σε όλο τον εγκέφαλο υπάρχει, έτσι, μεταβολή της λευκής ουσίας στην ψύχωση. Και βέβαια εδώ υπάρχει και η εξέλιξη στη διαταραχή, δηλαδή προσπαθούμε εμείς να παρέμβουμε σε αυτή τη διαδικασία και να βρούμε νέες ουσίες. Για παράδειγμα, εδώ βλέπετε την μινοκυκλίνη ή εδώ βλέπετε τα λιπαρά οξέα, τα οποία, όπως βλέπετε, η μινοκυκλίνη αναστέλει τις φλεγμονώδεις διεργασίες. Φλεγμονώδεις διεργασίες, χρόνια φλεγμονή στο κεντρικό νευρικό σύστημα, ενεργοποίηση των μικρογλιακών κυτάρων. Αυτά τα μικρογλιακά κύτταρα στοχεύει τα ενεργοποιημένα, που είναι, θα λέγει κανείς, το κεντρικό σημείο της φλεγμονής στο κεντρικό νευρικό σύστημα, έτσι, η μινοκυκλίνη, ενώ από την άλλη πλευρά βλέπετε ότι τα λιπαρά οξέα ενισχύουν αυτό το ολιγοδενδροκύτταρο στο να εξασφαλίζει αυτή την μονοτική διεργασία. Το ίδιο βλέπετε και μεταβολές στη λευκή ουσία και στη μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή. Γιατί υπάρχουν εδώ? Διότι υπάρχει, όπως βλέπετε, μεταβολή στον αιμοεγκεφαλικό φραγμό, στην εγκεφαλική αιματική ροή, υπάρχει φλεγμονώδης διεργασία και εδώ, υπάρχουν γονίδια τα οποία εξασφαλίζουν εντός εισαγωγικών αυτή την ευαλωτότητα, αλλά και κάποιοι περιβαλλοντικοί παράγοντες. Και βλέπετε όλες αυτές τις περιοχές που υπάρχει και εδώ διαταραγμένη, έτσι, η λευκή ουσία. Ή εδώ βλέπετε, έτσι, στην πορεία μιας μείζωνος κατάθλιψης, πώς, έτσι το βλέπετε εδώ, έτσι, 14 ασθενείς που είναι treatment naive, δεν έχουν πάρει αντικαταθλιπτικό, πρώτο επεισόδιο κατάθλιψης, και βέβαια βλέπετε γίνεται μια σύγκριση της λευκής ουσίας των δύο αυτών ομάδων. Άλλη βιολογική ομοιότητα, υπάρχει διαταραχή στον άξονα υποθάλαμος, υπόφυση, επινεφρίδια και στην κατάθλιψη και στη σχιζοφρένεια. Υπάρχει υπερκορτιζολεμία και στις δύο διαταραχές. Να, το βλέπετε, για παράδειγμα, εδώ, έτσι. Αυτή είναι καταθλιπτική ασθενής, υπερκορτιζολεμική κατάσταση, έτσι. Και εδώ βλέπετε, εδώ είναι στο ζενίθ της στάθμης της κορτιζόλης και εδώ είναι στο ναδύρ. Σαφέστατη διαφοροποίηση μεταξύ των ασθενών με κατάθλιψη. Το ίδιο όμως έχει φανεί ότι υπάρχει υπερκορτιζολεμική εικόνα
και στην σχιζοφρένεια. Εδώ βλέπετε τα επίπεδα της κορτιζόλης σε ασθενείς πρώτου επεισοδίου. Βλέπετε, αυτή είναι οι ασθενείς πρώτου επεισοδίου έναντι των υγιών μαρτύρων. Άλλη βιολογική ομοιότητα, μειωμένη αιματική ροή στον προμετωπιαίο φλοιό κατά τη διάρκεια της οξείας φάσης, της μείζωνος κατάθλιψης και της σχιζοφρένειας. Αυτή η μειωμένη αιματική ροή συνεπάγεται το hypofrontality. Και βέβαια, ναι, ξέρετε ότι αυτό το hypofrontality ελέγχεται με το Wisconsin Card Sorting Test ή μπορεί να ελεγχθεί η αιματική παροχή με εισπνοή ραδιενεργού ξένου ή με δεσόξυγλυκόζη, που είναι ένα μόριο που μιμείται τη γλυκόζη, έτσι και βέβαια δεν μπορεί να διασπαστεί. Και μπορεί να αποδειχθεί έτσι ακτινολογικά. Άρα υπάρχει hypofrontality και στην ψύχωση και στην σχιζοφρένεια και στην μείζωνα κατάθλιψη. Εδώ κοιτάξτε πόσο πιο θερμή είναι αυτή η περιοχή, κόκκινη, έναντι της αντίστοιχης περιοχής σε άτομα με ψύχωση. Και βέβαια το ίδιο βλέπετε και εδώ στην μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή, πόσο πιο ψυχρή είναι αυτή εδώ η περιοχή έναντι αυτής εδώ των μαρτύρων. Άρα υπάρχει hypofrontality και στη μία διαταραχή και στην άλλη. Ξέρετε ότι τα αρνητικά συμπτώματα υπάρχουν και στην κατάθλιψη ή πολλά από τα καταθλιπτικά συμπτώματα μοιάζουν με τα αρνητικά συμπτώματα. Μια άλλη βιολογική ομοιότητα είναι η ελάττωση των δενδριτικών ακανθών, αριθμός και μέγεθος, και διαταραγμένη βιωματική νευροπλαστικότητα. Να κοιτάξτε, για παράδειγμα, αυτό είναι ένας δενδρίτης, δενδριτικές άκανθες της ομάδας ελέγχου και βλέπετε τη σπανιότητα των δενδριτικών ακανθών σε ένα άτομο με ψύχωση. Και βέβαια βλέπετε πάλι το ίδιο πράγμα εδώ, πολλές δενδριτικές άκανθες και βέβαια βλέπετε ότι εδώ υπάρχει σπανιότητα δενδριτικών ακανθών σε κάποιον που έχει μια ψύχωση. Και βέβαια ξέρετε ότι υπάρχει μια ατροφία της φαιάς ουσίας, απώλεια φαιάς ουσίας, το σχολίασα και χθες, σε άτομα με ψύχωση. Και θυμάστε που έλεγα ότι υπάρχει μία, θα έλεγε κανείς, κατά 3% ελάττωση στη φαιά ουσία, η οποία οφείλεται κατά κύριο λόγο στο ότι υπάρχει αυτή η απώλεια των δενδριτικών ακανθών στην ψύχωση. Και βέβαια, κοιτάξτε ότι υπάρχει και η αντίστοιχη εικόνα στην κατάθλιψη και μάλιστα πιστεύετε ότι η κεταμίνη, είτε χορηγούμενη ενδοφλέβεια, είτε χορηγούμενη σαν εκνέφωμα, έτσι, βλέπετε ότι δημιουργεί μία άμεση νευροπλαστική, θα λέγει κανείς, ανταπόκριση. Κοιτάξτε, εδώ είναι η baseline εικόνα. Κοιτάξτε τις δενδριτικές άκανθες. Με ένα χρόνιο στρες εξαφανίζονται. Και όταν δίνεται κεταμίνη, μόλις 24 ώρες βλέπετε ότι έχουμε ένα remodeling, επανεμφανίζονται οι δενδριτικές άκανθες. Αυτός είναι ο μηχανισμός πρόκλησης, έτσι, του θεραπευτικού αποτελέσματος της κεταμίνης. Μια άλλη ομοιότητα, υπάρχει φλεγμονώδες background και στην μείζωνα κατάθλιψη και στην ψύχωση. Ακροθυγός θα το διεξέλθω εδώ. Ο Ρέστης θυμάται ότι τα έχω σχολιάσει παλιότερα και για τις φλεγμονώδεις διεργασίες σαν διαλέξεις και για την κατάθλιψη και για την ψύχωση. Ξεκινώ με την κατάθλιψη. Πώς προκύπτει ότι υπάρχει σχέση της κατάθλιψης με τη φλεγμονή? Καταρχήν διότι συνυπάρχει η κατάθλιψη με πολλά φλεγμονώδη νοσήματα. Για παράδειγμα, βλέπετε 20% από αυτούς που έχουν καρδιαγγειακή νόσο έχουν μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή. Αν έχει σακκαρόδι διαβήτη, διπλασιάζεται ο κίνδυνος για κατάθλιψη. Υπάρχει και το
και το αντίστοιχο, ότι η κατάθλιψη αυξάνει τον κίνδυνο για ανάπτυξη σακαρώδη διαβήτη. Αν έχεις ένα αυτοάνωσο, βλέπετε ο κίνδυνος για κατάθλιψη εκτινάστε στο 70%, και αν έχεις μια κακοήθεια, που και αυτή η κακοήθεια έχει ένα φλεγμονώδες μέρος, βλέπετε ότι υπάρχει μια πιθανότητα γύρω στο 25% να έχεις μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή. Αυτός είναι ο πρώτος σύνδεσμος μεταξύ της κατάθλιψης και της φλεγμονής. Ο δεύτερος σύνδεσμος είναι ότι βλέπετε ότι οι φλεγμονώδεις biomarkers είναι αυξημένοι στην κατάθλιψη. Βλέπετε μια μεταανάλυση αυτής της κυρίας που φαίνεται εδώ, έτσι, 24 μελετών, μέτρηση των κύτταροκινών σε καταθλιπτικούς. Βλέπετε σημαντικά υψηλότερες τιμές και για την ιντερλευκίνη 6 σε σύγκριση με τους μάρτυρες και για τον TNF-A, τον Tumor Necrosis Factor A, έτσι, στην περιοχή της κατάθλιψης. Ένας άλλος σύνδεσμος μεταξύ της κατάθλιψης και της φλεγμονής προκύπτει από αυτή την παρατήρηση ότι όταν δίνουμε τροποποιητικές ουσίες του ανοσοποιητικού συστήματος, υπάρχει το ενδεχόμενο να κάνουμε κατάθλιψη. Γι' αυτό και βλέπετε ότι μας ρωτούν οι συνάδελφοι, οι παθολόγοι ή οι υπατολόγοι, όταν έχουμε υπατήτηδα C, για παράδειγμα, αλλά και μελάνομα, έτσι, όπως βλέπετε κάποιες κακοήθειες του αίματος, τα οξυτενή κονδυλώματα κτλ. Αν μπορεί να χορηγήσουν ιντερφερόνη α. Γιατί, διότι αν χορηγηθεί ιντερφερόνη α, υπάρχει το ενδεχόμενο να αναπτυχθεί κατάθλιψη σε ένα ποσοστό έως και περίπου 60%. Βέβαια, ξέρετε ότι η κατάθλιψη έχει σχέση με μια κινητοποίηση δυσλειτουργία του άξονα υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια, το σχολίασα προηγουμένως, αλλά και το ίδιο προκύπτει και στην φλεγμονώδη διεργασία. Κοιτάξτε, το στρες, έτσι, προκαλεί την αύξηση του CRH με αποτέλεσμα να υπάρχει αύξηση στην ACTH και να παραχθεί κορτιζόλη, υπερκορτιζολεμική εικόνα. Μα θα μου πείτε ότι η κορτιζόλη είναι αντιφλεγμονώδης ουσία. Ναι, και το βλέπετε εδώ, έτσι, με την παύλα που είναι στην κατάληξή της αυτή η γραμμή. Ταυτόχρονα όμως το στρες, μέσω του αυτονόμου νευρικού συστήματος, κινητοποιεί κάποια μακροφάγα, τα οποία μας παράγουν αυτόν τον nucleus factor KB, ο οποίος βλέπετε ότι έρχεται στο κεντρικό νευρικό σύστημα και προκαλεί ελάττωση των μονοαμινών, εξάει το τοξίκωση από το θαλγικανής αυξημένο γλουταμινεργικό, από την αυξημένη διέγερση των NMDA υποδοχέων και βέβαια κατά τρίτο λόγο μειώνει τον BDNF. Κάπου εδώ είναι, δεν το βλέπετε αυτό. Άρα βλέπετε ότι υπάρχει μία σχέση μεταξύ της κατάθλιψης και της φλεγμονής. Και βέβαια τα αντικαταθλιπτικά, άσχετα αν η κατάθλιψη έχει φλεγμονώδες σκέλος ή όχι, επηρεάζουν τους φλεγμονώδες παράγοντες. Για παράδειγμα, βλέπετε ότι μειώνουν τα επίπεδα των προφλεγμονωδών κυτταροκινών, ιντερλευκίνη 2, 6, Tumor Necrosis Factor A και ιντερφερόνη Γ. Να, για παράδειγμα, βλέπετε εδώ την επίδραση της αντικαταθλιπτικής αγωγής στα επίπεδα των φλεγμονωδών κυτταροκινών. Η χορήγηση του αντικαταθλιπτικού, βλέπετε ότι το διαμαντάκι δεν τέμνει την κάθετη γραμμή, ναι, πράγματι μειώνει τα επίπεδα των προφλεγμονωδών κυτταροκινών. Και βέβαια, αντιλαμβάνεστε ότι αν εσείς χορηγήσετε παράγοντες που αναστέλουν τη φλεγμονώδη διεργασία, έχετε αντικαταθλιπτικό αποτέλεσμα. Δηλαδή, αν χορηγήσετε αναστολή στις κύκλο-οξυγενάσεις τύπου 2, όπως είναι αναστολή στις κύκλο-οξυγενάσεις τύπου 2 ή ακέτυλο-σαλικυλικό οξύ ή ανταγωνιστές του Tumor Necrosis Factor, όπως για παράδειγμα είναι αυτή εδώ η ουσία, Infliximab, έτσι, που χορηγούνται σε ασθενείς, που χορηγείται σε ασθενείς με νόσο Crohn και βλέπετε ότι έχουν υψηλά επίπεδα CRP πρώτης θεραπείας, έχετε βελτίωση με αυτόν τον αντιφλεγμονώδη παράγοντα της καταθλιπτικού τύπου συμπτωματολογίας. Το πώς αυτές οι κυτταροκίνες επηρεάζουν το κεντρικό νευρικό σύστημα, ίσως διότι ενεργοποιούν κεντρομόλα νεύρα. Να θυμηθούμε αυτά που σχολίαζε χθες ο Ορέστης, έτσι, για αυτή την πορεία του πνευμονογαστρικού νεύρου. Επίσης, μπορεί
οι κυταροκίνες από τα μακροφάγα που διαχέονται σε αυτό το περικυλιακό όργανο που δεν έχει αιμοεγκεφαλικό φραγμό, να φτάσουν μέσα στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Μπορούν όμως να φτάσουν οι κυταροκίνες και μέσω του αιμοεγκεφαλικού φραγμού. Και βέβαια βλέπετε ότι μπορεί η ιντερλευκίνη 1 να ενεργοποιήσει υποδοχής σε περιαγκιακά μακροφάγα και ενδοθηλιακά κύτταρα, με αποτέλεσμα να υπάρχει μια τοπική απελευθέρωση αυτής της συγκεκριμένης προσταγλανδίνης. Και βέβαια κοιτάξτε ένα κέριο σημείο της νευροφλεγμονής στην κατάθλιψη. Η πρόδρομη ουσία της σερωτονίνης είναι η τριπτοφάνη. Με υδροξυλάση παράγεται η 5-υδρόξι τριπτοφάνη και στη συνέχεια υπάρχει με μία αποκαρβοξυλάση η παραγωγή της σερωτονίνης. Υπάρχει όμως ένα άλλο μονοπάτι μέσω μιας διοξυγενάσης της άιντο, η οποία διοξυγενάση διεγείρεται από, όπως βλέπετε, φλεγμονώδεις κυταροκίνες. Άρα, όταν διεγερθεί, αυτό το μονοπάτι εκτρέπεται προς τα δω. Υπάρχει δηλαδή ένδυα στην παραγωγή σερωτονίνης και κινητοποίηση αυτού του μονοπατιού, που βλέπετε ότι συνεπάγεται την παραγωγή κινουρενίνης, η οποία κινουρενίνη ενεργοποιεί τα μικροβιακά κύτταρα με αποτέλεσμα να υπάρχει μία δράση της παραγόμενης, όπως βλέπετε, ουσίας του κοινολενικού οξέως πάνω σε NMDA υποδοχής. Άρα φαίνεται ότι αυτή η φλεγμονώδης διεργασία κινητοποιεί μια ένδυα σερωτονίνης στην κατάθλιψη και μια υπερεπάρκεια στην γλουταμινική νευρομεταβίβαση. Και βέβαια αντιλαμβάνεστε ότι το στρες δημιουργεί αυτό το φαύλο κύκλο έτσι μέσω της φλεγμονώδους διεργασίας. Όσον αφορά τη σχέση της σχιζοφρένειας με τη φλεγμονή, η ιστορία πάει πάρα πολύ παλιά. Βλέπετε το 1845 ο Εσκυρόλ για πρώτη φορά παρατήρησε μια επιδημική εμφάνιση στις ψυχικές διαταραχές, έτσι, ένα φλεγμονώδες στοιχείο, ή αυτός εδώ πέρα ο κύριος το 1876 σε 32 ασθενείς με σχιζοφρένεια ή μάνιο-καταθλιπτική ψύχωση στο ψυχιατρίο της Οδυσσού τους μόλυνε με ελονοσία, τυφοειδή, πυρετό ή μπορέλια και βλέπετε μόνον εκείνοι που είχαν μολυνθεί με το πλασμόδιο της ελονοσίας η πυρετοθεραπεία μετά, το θυμάστε αυτό που είχε γίνει και για την προϊούσα γενική παράλυση, βλέπετε ότι μόνον αυτοί θεραπεύτηκαν έτσι. Η απαρχή αυτής της φλεγμονώδους διεργασίας ή αυτός εδώ πέρα ο κύριος, ο οποίος τον βλέπετε εδώ με τη σύζυγό του, δημοσίευσε τουλάχιστον 200 περιστατικά με ψύχωση μετά από γρίπη. Και βλέπετε ότι το 1 τρίτο από αυτές έμοιαζε με αυτό που σήμερα εμείς λέμε σχιζοφρένεια. Σε ασθενείς πρώτου επεισοδίου, πώς είναι οι φλεγμονώδεις κυταροκίνες, είναι ολόκληρο κεφάλαιο η σχέση φλεγμονής με την σχιζοφρένεια. Σταχυολογώ κάποια έτσι στοιχεία. Βλέπετε ασθενείς πρώτου επεισοδίου που είναι drug naive, οι ασθενείς που έχουν υποτροπή στην ψύχωση. Έχουμε αύξηση προφλεγμονωδών κυταροκινών, ιντερλευκίνης 6, TNF-A, ιντερλευκίνης 1β, ιντερφερόνης Γ και βέβαια βλέπετε ότι υπάρχουν ελαττώσεις στα επίπεδα αντιφλεγμονωδών κυταροκινών. Άλλη βιολογική ομοιότητα μεταξύ κατάθλιψης και σχιζοφρένειας είναι το αυξημένο οξυδωτικό στρες. Ξέρετε ότι υπάρχει οξυδωτικό στρες όταν υπάρχει μια ανισορροπία μεταξύ της παραγωγής των ελεύθερων ριζών και της εξουδετερώσης από τον οργανισμό. Οι ελεύθερες ρίζες είναι 2 κατηγοριών, αφορούν το οξυγόνο ή τα οξύδια του αζότου και βέβαια αντιλαμβάνεστε ότι αυτή η ανισορροπία δημιουργεί κυταρικές βλάβες. Αυτές οι ελεύθερες ρίζες είναι ένα υποπροϊόν του σχηματισμού ATP από τα μυτοχόνδρια. Ξέρετε ότι τα μυτοχόνδρια είναι ο τόπος παραγωγής ενέργειας μέσα στο κύτταρο, όπως ξέρετε ότι τα μυτοχόνδρια έχουν και γενετικό υλικό. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα για μας, διότι δεν μπορεί να έχουμε 2 ήλιους σε ένα πλανητικό σύστημα. Γιατί? Και έχει φανεί ότι
το γενετικό υλικό, το DNA των μυτοχονδρίων είναι δακτυλιοειδές και φαίνεται ότι είναι επηρεασμένο, πέραν της ψύχωσης, είναι επηρεασμένο και στην νόσο Πάρκινσον, το μυτοχονδριακό DNA. Λοιπόν, αυτά τα μυτοχόνδρια τα έχει δεχθεί ο οργανισμός και τα διατηρεί, παρότι έχουν δικό τους DNA, διότι η απόδοση η ενεργειακή που έχουν είναι πρωτοφανής. Γι' αυτό και σου λέει γιατί να απαλλαγώ το κύτταρο εξελικτικά από αυτή τη διαδικασία. Εν πάση περιπτώσει, για αυτή την παραγωγή ATP από τα μυτοχόνδρια, βλέπετε ότι χρησιμοποιείται το 90% του προσλαμβανόμενου οξυγόνου από το κύτταρο, ενώ ένα πολύ ελάχιστο ποσοστό, βλέπετε 0,5% για την παραγωγή των ελεύθερων ριζών. Αυτές οι ελεύθερες ρίζες είναι χρήσιμες όταν είναι σε μια φυσιολογική ποσότητα. Διότι βλέπετε ότι είναι απαραίτητες για την καλή λειτουργία του νοσοποιητικού συστήματος. Σε καταστάσεις όμως στρες ή νόσου, η παραγωγή υπερτερεί της καταστροφής και υπάρχει ένα οξυδωτικό στρες. Και βέβαια βλέπετε ότι αυτό το οξυδωτικό στρες επηρεάζει τις πρωτεΐνες, τα λιπίδια ή τα νουκλεϊνικά οξέα του κυττάρου, με αποτέλεσμα να υπάρχει μεμβρανική βλάβη και όχι μόνο. Ξέρετε ότι ο εγκέφαλος έχει μια ηγεμονική μεταχείριση αναφορικά με την παροχή οξυγόνου, παρότι είναι 2% του βάρους του σώματος, αναμονάδα χρόνου δέχεται το 20% του οξυγόνου που παρέχει το αίμα στην περιφέρεια. Και βέβαια ξέρετε ότι υπάρχουν μέσα στο κεντρικό νευρικό σύστημα πολλές οξυδωτικού τύπου διεργασίες, άρα αυξημένο ενδεχόμενο να υπάρχει ένα οξυδωτικό στρες. Άρα πρέπει να υπάρχουν κάποιοι μηχανισμοί αντιοξυδωτικοί τρόποντινά. Αυτοί οι αντιοξυδωτικοί μηχανισμοί είναι αφενός μεν ενζηματικοί, αλλά και μη ενζηματικοί. Θυμάστε για παράδειγμα ότι το κύριο αντιοξυδωτικό στον οργανισμό μας είναι η γλουταθιόνη. Και βέβαια βλέπετε ότι το οξυδωτικό στρες το οποίο υπάρχει στη σχιζοφρένεια μπορεί να μην είναι το κύριο αίτιο της διαταραχής, συντελεί όμως στη φθήνουσα πορεία και στην κακή έκβαση της ψύχωσης. Και βέβαια βλέπετε ότι το σύνολο των αντιοξυδωτικών παραγόντων και η γλουταθιόνη είναι μειωμένα στο πλάσμα ασθενών πρώτου επεισοδίου ψύχωσης που δεν έχουν πάρει αγωγή, είναι drug naive, αλλά και σε χρόνιους ασθενείς. Και βέβαια σε νεκροτομικά ευρήματα υπάρχει ελάττωση της γλουταθιόνης στον προμετωπιαίο φλοιό, στον κερκοφόρο πυρήνα κτλ. Και βέβαια τα επίπεδα των οξυδωτικών παραγόντων είναι αυξημένα στην περιφέρεια ασθενών με ψύχωση. Υπάρχει δηλαδή οξυδωτικό στρες στην ψύχωση. Και βέβαια ξέρετε ότι μπορεί να χρησιμοποιήσετε παράγοντες όπως είναι η άζωτο, ακέτυλο και στεΐνη, έτσι, που έχει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες. Το μόνο μειονέκτημα που έχει αυτή η συγκεκριμένη ουσία, διότι έχει χρησιμοποιηθεί και στην μείζωνα κατάθλιψη και στην OCD κτλ., είναι το γεγονός ότι πρέπει να δώσετε μεγάλη δοσολογία. Έτσι. Αυτή η ουσία έχει σαφείς αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες, είναι μια πρόδρομη ουσία της γλουταθιόνης, επηρεάζει την ντοπαμινική και την γλουταμινεργική νευρομεταβίβαση, είναι μια νευροτροφική και αντιαποπτωτική ουσία, επηρεάζει τα μυτοχόνδρια, περνάει εύκολα τον αιμοεγκεφαλικό φραγμό και βέβαια έχει μια σαφή αντιοξυδωτική δράση. Κοιτάξτε αυτό τον πολλαπλό μηχανισμό, έχει αντιφλεγμονώδη δράση. Και κοιτάξτε αυτό εδώ, γιατί ανέφερα ότι επηρεάζει την γλουταμινεργική νευρομεταβίβαση. Κοιτάξτε για παράδειγμα αυτό το antiporter, δηλαδή antiporter είναι ένας μεταφορέας που μπαίνει μια ουσία και βγαίνει μια άλλη ουσία. Βλέπετε ότι μπαίνει η κιστίνη μέσα στο κύτταρο με αποτέλεσμα να βγαίνει, όπως βλέπετε, το γλουταμινικό οξύ, το οποίο έρχεται και ερεθίζει τους NMDA υποδοχής που ανέφερα προηγουμένως. Και βέβαια έχει χρησιμοποιηθεί, όπως ξέρετε, η συγκεκριμένη ουσία κατά κόρον από τους συναδέλφους πνευμονολόγους, παθολόγους, σαν βλένολιτικό για την θεραπεία των HIV λοιμόξεων, για την νεφροπάθεια αποσκιαγραφικά, για την νόσο Alzheimer κτλ. Αλλά και σε πολλές δικές μας διαταραχές, όπως είναι έτσι, ο τζόγος, ο παθολογικός τζόγος, η OCD, το ανέφερα προηγουμένως, η τρικοτυλομανία, η διπολική διαταραχή. Και βέβαια βλέπετε ότι υπάρχει ένα πλήθος, έτσι, και δερμοτυλομανία, έτσι,
άζωτο ακέτυλο κιστεΐνη. Κοιτάξτε όμως και για την κατάθλιψη. Έτσι. Μια συστηματική ανασκόπηση περιέλαβε 5 RCTs, 500 τόσοι ασθενείς, 600 ασθενείς, με καταθλιπτικά συμπτώματα. Στο πλαίσιο διπολικής διαταραχής, μείζωνος κατάθλιψης ή άλλης ψυχιατρικής διαταραχής, οι οποίοι τυχιοποιημένα καταναμήθηκαν σε συγχορήγηση της θεραπείας τους και πλασίμπο ή αντών άζωτο ακέτυλο κιστεΐνη. Και διαπιστώθηκε η βελτίωση στα καταθλιπτικά συμπτώματα και στη λειτουργικότητα σε μία περίοδο παρακολούθησης, όπως βλέπετε, 12 έως 24 εβδομάδες. Άρα η άζωτο ακέτυλο κιστεΐνη, έτσι, βελτιώνοντας τα επίπεδα της γλουταθιόνης, δρώντας σαν αντιοξυδωτικό, βελτιώνει και την καταθλιπτικού τύπου συμπτωματολογία. Μια άλλη βιολογική ομοιότητα, το Default Mode Network System, το ανέφερε χθες ο κύριος Γιωτάκος, έτσι, σχετίζεται με ιδεομυρικασμό στην κατάθλιψη και με αυτή την ονειροπόληση κατά τη διάρκεια της εγρήγορσης που έχουν τα άτομα, έτσι, αυτή αυτιστικού τύπου συμπεριφορά, έτσι, που έχουν τα άτομα με ψύχωση, το daydreaming. Ξέρετε ότι αυτό το DMN είναι μια ομάδα δομών στο κεντρικό νευρικό σύστημα που περιλαμβάνει το φλοιό της οπίστιας περιοχής της έλικας του προσαγωγείου, εδώ αυτή η περιοχή η πορτοκαλί, περιλαμβάνει τον έσω προμετωπιαίο φλοιό και περιλαμβάνει και κάποιες κάτω βρεγματικές περιοχές. Έχει χαμηλή δραστηριότητα όταν εκτελείται ένα συγκεκριμένο έργο και έχει αυξημένη δραστηριότητα, έτσι όπως βλέπετε, στην ονειροπόληση, στην ανάκληση αναμνήσεων, στον οραματισμό του μέλλοντος κτλ. Φαίνεται ότι αυτό το default system είναι δραστήριο όταν σκεφτόμαστε χωρίς σκοπό και είναι overactive, όπως βλέπετε, σε σχιζοφρένεια και σε κατάθλιψη, και φαίνεται ότι τα ψυχοδηλωτικά μειώνουν την δραστηριότητά του. Σε κλινικό επίπεδο υπάρχουν ομοιότητες. Υπάρχουν ψυχωτικά συμπτώματα και στην κατάθλιψη, σπανιότερα, ψυχωτικός υπότυπος της κατάθλιψης, αλλά κατά κύριο λόγο υπάρχουν ψυχωτικά συμπτώματα στην σχιζοφρένεια. Αυξημένη αυτοκτονικότητα. Βλέπετε 5% η αυτοκτονικότητα στην ψύχωση, 1% στο γενικό πληθυσμό και από τους ασθενείς με σοβαρή μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή έως και 15% καταλήγουν από τελεσφόρα απόπειρα αυτοκτονίας. Άλλη ομοιότητα, γνωσιακά ελλείμματα. Έχουμε και στην κατάθλιψη και στη σχιζοφρένεια. Ναι, είναι σαφώς σοβαρότερα στη σχιζοφρένεια. Σαφώς όμως υφίστανται και στη μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή. Και ξέρετε ότι στην ψύχωση η γνωσιακή δυσλειτουργία είναι σημαντικά επηρεασμένες στην πλειονότητα, στο 100% των ασθενών. Αφορούν τη μνήμη, την προσοχή, τις κινητικές δεξιότητες, την προσοχή, την εκτελεστική ικανότητα και ξέρετε ότι είναι ένας παράγοντας έκβασης αυτό το επηρεασμένο cognition. Και αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κανέναν τρόπο άμεσης θεραπευτικής παρέμβασης για να έχουμε ένα cognitive remediation στην ψύχωση. Άρα πρέπει να κάνουμε, έτσι θα έλεγε κανείς, γιατροσόφια, δηλαδή από την περιφέρεια, να κάνουμε μια υγιεινή πρακτική για να βελτιώνουμε τις γνωστικές λειτουργίες. Για παράδειγμα, απώλεια βάρους, έλεγχος της αρτηριακής πίεσης, πρόκληση του εγκεφάλου με mental activities, έτσι, αποφυγή των αντικολινεργικών, αποφυγή της χορήγησης βενζοδιαζεπινών κτλ. Άλλη ομοιότητα. Υπάρχουν αρνητικά συμπτώματα και στις δύο διαταραχές. Πολλά από τα καταθλιπτικά συμπτώματα μοιάζουν με αυτά τα αρνητικά συμπτώματα. Βέβαια, ξέρετε, καταθλιπτικά βελτιώνουν τα αρνητικά συμπτώματα και της κατάθλιψης, κατά κύριο λόγο, αλλά και τα αρνητικά συμπτώματα στην ψύχωση. Θυμάστε αυτή τη μεταανάλυση του British Journal of Psychiatry, που περιέλαβε 23 μελέτες, αντών μικρή δόση αντικαταθλιπτικού στο αντιψυχωτικό, που είχε ένα effect size γύρω στο 0,5, έτσι, όσον αφορά την ελάττωση της αρνητικού τύπου συμπτωματολογίας. Και εδώ το βλέπετε το μετααναλυτικό αποτέλεσμα, το διαμαντάκι δεν τέμνει την κάθετη γραμμή. Και βέβαια το ίδιο λέει και η βιβλιοθήκη Cochrane, ότι ναι, αν δώσετε ένα αντικαταθλιπτικό, μπορεί να έχετε μία μικρή έστω βελτίωση κατά 20% στα αρνητικά συμπτώματα. Μια άλλη κλινική ομοιότητα είναι ότι υπάρχει treatment resistance και στην ψύχωση και στην κατάθλιψη.
Η treatment resistant ψύχωση κάποιες φορές βλέπετε φτάνει και στο 50%, 15% από την αρχή, το δείγμα του υγιεινητίου, 20% treatment resistance από τους ασθενείς πρώτου επεισοδίου και βέβαια υπάρχει και το αντίστοιχο treatment resistance στην κατάθλιψη, που λέμε ή τουλάχιστον υποθέτουμε ότι υπάρχει αποτυχία σε 2 τουλάχιστον αντικαταθλιπτικές δοκιμές. Αυτή η treatment resistant depression είναι μια κατάθλιψη η οποία είναι πολύ κοστοβόρα. Βλέπετε το 40% του ετήσιου κόστους της μείζωνος κατάθλιψης στις ΗΠΑ αφορά treatment resistance. Γιατί? Διότι υπάρχει αυξημένο κόστος φαρμάκων, περισσότερες επισκέψεις και διπλασιασμός του ενδεχομένου της νοσηλείας. Άλλη κλινική ομοιότητα και στις 2 διαταραχές υπάρχει συννόσηση με GAD, με ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή, με κατάκτηση ουσιών ή αλκοόλ. Και βέβαια, μια άλλη τελευταία ομοιότητα είναι ότι υπάρχει ελάττωση στο προσδόκιμο της επιβίωσης και στις 2 διαταραχές, κυρίως από καρδιομεταβολικά aspects. Έτσι. Ξέρετε ότι στη σχιζοφρένεια υπάρχει μια βράχυνση στο προσδόκιμο της επιβίωσης κατά τουλάχιστον 25 έτη. 20% είναι το προσδόκιμο της επιβίωσης, μακάρι να ήταν μόνο 20%, είναι πολύ περισσότερο, αλλά υπάρχει αντίστοιχη ελάττωση στο προσδόκιμο της επιβίωσης και στη μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή. Εδώ όμως κατά 10 χρόνια. Κυρίως λόγω αυτοκτονικότητας, αλλά βλέπετε ότι ο κίνδυνος είναι 26 φορές μεγαλύτερος θανάτου από αυτοκτονία στη μείζωνα κατάθλιψη και βέβαια βλέπετε ότι το lifetime prevalence της αυτοκτονίας είναι γύρω στο 2,2%, όταν σας είπα ότι για το γενικό πληθυσμό είναι γύρω στο 1%. Ναι, είναι μικρότερο αυτό από το 25-27% που είναι στην ψύχωση, αλλά υπάρχει και εδώ ελάττωση στο προσδόκιμο της επιβίωσης. Υπάρχει αυξημένος κίνδυνος για άνοια και στις 2 διαταραχές. Να, κοιτάξτε τον αυξημένο κίνδυνο σε αυτή εδώ τη μελέτη και αν θα πάτε στην ηλικία των 80 ετών, στο γενικό πληθυσμό η άνοια είναι σε ένα ποσοστό γύρω στο 10%. Στους ψυχοτικούς είναι 70%. Έτσι. Εντάξει. Ναι. Και βέβαια βλέπετε ότι υπάρχει... Δεν άκουσα. Αυτό να το δεχτώ σαν ερώτημα μετά. Έχω περιθώρια χρονικά? Όχι, εντάξει, θα το σχολιάσω μετά. Ναι. Αυτό δεν πρέπει να το ακούω από ψυχίατρο. Με συγχωρείς. Δεν πρέπει να το ακούω. Έτσι, για τα κλασικά αντιψυχωτικά ισχύει. Για τα άτομα δεν ισχύει. Θα γίνω σαφέστερο στη συνέχεια. Και βέβαια, σαν risk factor για την άνοια είναι και η μείζων καταθλιπτική διαταραχή. Βλέπετε ότι έχουν σχεδιαστεί πολλά μονοπάτια που οδηγεί η κατάθλιψη σε άνοια, ατροφία του υποκάμπου, από την υπερκορτιζολεμία, όπως βλέπετε αυξημένες πλάκες αμυλοειδού στους καταθλιπτικούς, όπως βλέπετε φλεγμονώδεις διεργασίες που οδηγούν σε άνοια, όπως βλέπετε εδώ μεταβολές σε BDNF που οδηγεί σε άνοια κτλ. Άλλη κλινική ομοιότητα, τα οπιοειδή βελτιώνουν και τη μείζωνα κατάθλιψη και την ψύχωση. Ναι. Κοιτάξτε, αυτή εδώ τη μελέτη δεν έχει τύχη ιδιαίτερης προσοχής, διότι καταλαβαίνετε ότι είναι μια επικίνδυνη περιοχή αν χρησιμοποιεί κανείς οπιοειδή με το φόβο της εξάρτησης. Χαμηλές δόσεις μορφίνης, σαν συγχορήγηση με την αντιψυχωτική αγωγή, βελτιώνει την επίδραση των αντιψυχωτικών. Και κοιτάξτε την βουπρενορφίνη που χρησιμοποιείται κυρίως για την opioid use disorder και για το οξύ και για το χρόνιο άλγος, αλλά φαίνεται ότι επειδή είναι δυσλειτουργικό το σύστημα των ενδογενών οπιοειδών, φαίνεται να έχει αποτέλεσμα και στη μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή. Σας θυμίζω ότι αυτή η βουπρενορφίνη είναι ένας partial agonist των M υποδοχέων, των μη υποδοχέων, και είναι ένας antagonist των κάπα υποδοχέων και συγχορηγείται με σαμιδορφάνη που είναι ένας αποκλειστής των μη υποδοχέων για να αποφύγουμε τα ενδεχόμενα της εξάρτησης. Αυτή η συγχορήγηση βλέπετε σε δοσολογίες 2 μιλιγκράμμ μία ουσία, 2 μιλιγκράμμ μία άλλη ουσία. Έτσι, έχει φανεί ότι προσφέρει στο treatment resistance. Υπάρχει αυτή εδώ η μεγάλη μελέτη από τον Μαουρίτσιο Φάβα, που έχει ένα
Βλέπετε περίεργο design. Αξίζει να το δείτε αυτό το design. Στην αρχή γίνεται ένα randomization σε βουπρενορφίνη, αμυδορφάνη, χαμηλές δόσεις και αντικαταθλιπτικό. Η κανονική δόση και οι ασθενείς με εικονικό φάρμακο και αντικαταθλιπτικό. Αυτοί που είναι responders στην πρώτη φάση της μελέτης συνεχίζουν με placebo. Αυτοί οι οποίοι είναι non-responders βλέπετε ότι επανατυχαιοποιούνται. Αυτό είναι ένα ειδικό design, το βλέπετε το SPCD design. Άλλη κλινική ομοιότητα, τα δεύτερης γενιάς αντιψυχωτικά είναι εγκεκριμένα για την αντιμετώπιση και της σχιζοφρένειας και της μείζωνος καταθλιπτικής διαταραχής. Και βέβαια ξέρετε ότι σήμερα, αν θέλετε να ενισχύσετε ένα αντικαταθλιπτικό, βάζετε ένα άτυπο αντιψυχωτικό. Είτε αυτό είναι Q-typing, είτε αυτό είναι αρυπιπραζόλη κτλ. Γιατί? Διότι βλέπετε ότι υπάρχει ένα πλήθος παραγόντων που εξασφαλίζουν αυτή την αποτελεσματικότητα. Είτε διότι αποκλείονται οι 2α, 2C υποδοχής ή η υποδοχής 7 της σερωτονίνης. Είτε διότι αναστέλλεται η μονοαμινική επαναπρόσληψη. Θυμηθείτε την ORQ-typing, έτσι που είναι ένα RAI ουσία, είτε διότι έχουν αγωνιστική δράση τους 1α υποδοχής κτλ. Έτσι ενισχύεται αποφασιστικά το αντικαταθλιπτικό αποτέλεσμα και βέβαια το βλέπετε σε αυτή τη μεταανάλυση. Όταν προσθέσετε του νεαρού Παπακώστα, όταν προσθέσετε το άτυπο αντιψυχωτικό, ναι, το διαμαντάκι δεν τέμνει την κάθετη γραμμή. Υπάρχει στατιστικά σημαντική διαφοροποίηση. Η ECT αποδίδει και στις δύο διαταραχές. Βέβαια, ξέρετε ότι η κύρια ένδειξη για την εφαρμογή της ECT είναι η μείζον καταθλιπτική διαταραχή. Κάποιες όμως ψυχώσεις, η κατατονική μορφή της ψύχωσης, το οξύ σχιζοφρενικό επεισόδιο μπορεί να ανταποκριθεί στην ηλεκτροσπασμοθεραπεία. Υπάρχουν διαφορές. Έχω χρόνο, Ορέστη, τελειώνω, να τελειώσω. Λέω μόνο αυτή τη βιολογική διαφορά, παρότι δεν είναι πολλές, αλλά σας κούρασα ήδη, οπότε σταματώ εδώ. Όποιος θέλει μπορεί να πάρει την παρουσίαση μετά. Λέω μόνο αυτή την βιολογική διαφορά. Ξέρετε ότι οι NMDA ανταγωνιστές βελτιώνουν την κατάθλιψη, η εσκέταμιν, για παράδειγμα, αλλά επιδεινώνουν την ψύχωση. Θυμηθείτε την φενίλκυκλιδίνη, το PCP. Έτσι. Και βέβαια ξέρετε ότι η εσκέταμιν έχει FDA approval για την αντιμετώπιση της κατάθλιψης. Σταματάω εδώ. Αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι, έτσι, είχα και κάποιες άλλες βιολογικές διαφορές, να τις δείτε με την ησυχία σας μετά. Αν σας ταλαιπώρησα, σας ζητώ συγγνώμη. Επιβεβαιώνεται για άλλη μια φορά με την παρουσίαση του συνεχεία. Ναι. Εγώ δεν θα ήθελα οι νέοι συνάδελφοι να το βλέπουν έτσι. Θυμάμαι έναν παλιό μου διευθυντή που έλεγε το ενιαίο μπάμπι των ψυχικών διαταραχών. Δεν είναι έτσι. Οι νέοι ψυχίατροι θα πρέπει να είναι εστιασμένοι σε stick on label. Έτσι. Ναι, σε DSM οντότητες, σε ICD οντότητες. Και μετά, έτσι, όπως έλεγε ο Σολομός, τη λαϊκή γλώσσα πρώτα τη μαθαίνεις και μετά την αμφισβητείς. Πρώτα να μάθουμε, να διακρίνουμε την ψύχωση από τη σχιζοφρένεια και εν τέλει να πούμε ναι, εντάξει, υπάρχει αυτό η υπόγεια διαδρομή έτσι, μεταξύ αυτών των διαταραχών. Ναι. Ναι, ναι. Τουλάχιστον για τους νέους συναδέλφους. Έτσι. Όταν οριμάσουν σε αυτή τη διαδικασία, έχουν το δικαίωμα να αμφισβητούν. Ναι, εγώ θα έλεγα ότι η ατροφία είναι πολύ σημαντικότερη στα άτομα με ψύχωση και εγκαθίσταται πολύ συντομότερα. Θυμάμαι από τις μελέτες που έχουν υπάρξει για την ατροφία του εγκεφάλου ότι συναντάται γύρω στο 52ο με 50ο έτος της ηλικίας.
εκεί πλέον αρχίζει να γίνεται έξιμη η απώλεια στο φυσιολογικό πληθυσμό, που αρχίζει να συναντά την απώλεια που έχει ήδη συντελεστεί στην πίκωση. Θυμάστε αυτές τις μελέτες, εδώ το βλέπετε, έτσι. Αυτές οι μελέτες εδώ είναι εφήβων. Απώλεια φαιάς ουσίας. Βλέπετε 2% ανά χρόνο. Το μόνο μειονέκτημα της συγκεκριμένης μελέτης ήταν ότι ήταν μικρό το δείγμα. Έτσι. Αλλά δεν μπορείτε να κάνετε και κάθε μέρα τέτοιες μελέτες. Έτσι. Είναι πάρα πολύ κοστίζουσες και πάρα πολύ δύσκολες στο design. Έτσι. Ασθενείς έφηβοι, ξαναλέω, με ψύχωση. Έτσι. Μεγάλη απώλεια φαιάς ουσίας. Ναι, και για το cognition αυτή τη στιγμή δεν έχουμε τίποτα ουσιαστικό. Ίσως μελλοντικά, έτσι, να υπάρξουν κάποιες παρεμβάσεις, έτσι, είναι ακόμα σε πρωτόλιο επίπεδο, και βέβαια αντιλαμβάνεστε ότι αυτό το οποίο μπορούμε να κάνουμε, αυτό που είπα προηγουμένως, ότι έμεσα, έτσι, να αντιμετωπίζουμε αυτό το μειωμένο cognition που υπάρχει στην ψύχωση. Ξαναθυμίζω τις πρακτικές αυτές γιατί είναι ουσιαστικές, όχι βενζοδιαζεπίνες. Δεν είναι αφορισμός. Στην αρχική φάση μπορείτε να τη χρησιμοποιείτε, τη βενζοδιαζεπίνη. Prudent, συνετή χρήση. Όχι αντιχολινεργικό. Δεν είναι αφορισμός. Αν έχετε εξωπειραμιδικά, επιχειρήστε σε δεύτερο χρόνο μια προοδευτική ελάττωση του αντιχολινεργικού. Ελάττωση βάρους. Έλεγχο στην αρτηριακή πίεση. CPAP, αν υπάρχει υπνική άπνοια. Ευνηδιασμός του εγκεφάλου με mental task. Έχουν γίνει πειράματα, τα οποία μπορεί να είναι λίγο έτσι βάναυσα στην σχεδίαση. Έχουν πουλιά, τα οποία τους αλλάζουν το κλουβί σε καθημερινή βάση. Και άλλα πουλιά, τα οποία έχουν σταθερό το κλουβί. Και αυτά τα οποία τους αλλάζουν το κλουβί, πρέπει να ανακαλύψουν το χώρο την επόμενη μέρα. Πρέπει να κινητοποιηθεί το κεντρικό τους νευρικό σύστημα. Έτσι. Και στο τέλος του πειράματος, όταν καρατομούν τα πουλιά και ζυγίζουν τον εγκέφαλο, είναι κατά 20% περισσότερος ο εγκέφαλος. Το mental activity, μα θυμηθείτε αυτό το οποίο προσφυώς λένε οι Αγγλοσάξονες, use it or lose it. Ένα από αυτά τα εργαλεία, έτσι, που αν δεν το χρησιμοποιείς φθήνει, είναι και το κεντρικό νευρικό σύστημα. Και βέβαια η άσκηση. Η άσκηση αυξάνει τον BDNF, σας είπα προηγουμένως, τον νευροτροφικό παράγοντα. Πολλαπλώς βοηθά σε αυτή τη διαδικασία. Ενδεχομένως εσείς, εγώ δεν θα προλάβω, να δείτε φάρμακα τα οποία θα είναι για το cognition στη σχιζοφρένεια σε ένα μελλοντικό επίπεδο. Σας ταλαιπώρησα ιδιαζόντως. Έτσι και πρωινή ώρα και σε ένα τόσο καλό περιβάλλον. Σας ευχαριστώ.